Μαρία, έλα, ο Σαββόπουλος. Ζήτω το ελληνικό τραγούδι. Καλέ, τι έκπληξη είναι αυτή. Χρόνια πολλά. Λαοκρατία, σταμάτα να πετάς τσούφλια στον κύριο Σαββόπουλο. Δεν πειράζει, γιορτάζουμε. Δεν γιορτάζουμε, απεργούμε. Λαοκρατία, παιδί μου, πες το κι εσύ. Η Πρωτομαγιά. Η Πρωτομαγιά είναι απεργία, δεν είναι αργία. Μπράβο. Αργία μη τυρπάσεις κακίας. Σταμάτα καλέ, μαμά μας παίρνει τηλεόραση. Αχ, κύριε Σαββόπουλε, εμείς μας αρέσουν πολύ τα τραγούδια σας. Μαμά, ο Πανταζής είναι. Ιδιαίτερα ο άντρας μου είναι μέγας θαυμαστής σας. Λόγω που είναι και ιδεολόγος, ξέρετε. Ξεράδια ξέρουμε. Μαμά, σκάστε επιτέλους. Εμένα τα παλιά σου μ' αρέσαν εμένα, που ήταν και τοποθετημένα. Τι τοποθετημένα? Δηλαδή, παιδάκι μου, πώς να το πούμε, που είχαν μια πλατφόρμα, να πούμε. Δηλαδή? Στο Βιετνάμ πυρπόλησαν το ρύζι, Ποιο ρύζι καλέ, διαφημιστικό κάνεις εσύ. Σου άρεσε αυτό, Όχι μόνο αυτό, είχες μερικά πολύ καλά τότε. Καλά και με περιεχόμενο. Κάθε πράγμα στον καιρό του. Δεν μπορώ εγώ να παριστάνω τον ανοιξιάτικο εφόρου ζωής, σαν τις οντοχύρες. Η μόδα μπορεί να πάρει έναν έρωτα και να τον κάνει διαφήμιση. Το ίδιο ακριβώς μια μόδα μπορεί να πάρει τον πόθο της δικαιοσύνης και να τον κάνει σλόγγαν. Δεν μας τα λες καλά, δηλαδή τι θες να πεις, ότι εγώ τώρα είμαι σλόγγαν? Γιατί εσύ τι θες να πεις, ότι εγώ γέρασα δηλαδή? Όχι ρε παιδάκι μου, αλλά αλλιώς ήταν στην Μπουάτ, τότε με την κιθαρίτσα, 15 δραχμές στο ποτό και 20 ο τραχανάς, τα ξέχασες. Ναι, και εσύ δηλαδή τώρα τι θα ήθελες να έχεις την κυρία, το παιδί, την τηλεόραση, το κασετόφωνο, το ντάτσουν και να έχεις και εμένα ως άλλο θύσου, μόνον και έρημο σε μία γωνιά της πλάκας, για να σου θυμίζω τις μέρες παλιές. Μη μου το πεις, οι παλιές ημέρες, οι παλιές αγάπες. Αυτό, πες τώρα μεγάλε, πω. Όχι, δεν ας το πω αυτό. Θα σου πω άλλο, το οποίο ταιριάζει και με την ημέρα και το οποίο το αφιερώνω σε σένα, σε εσάς, σε εμάς, σε όλους μας και του χρόνου και χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Όλες οι γραμμές μας στραβωθήκαν και αποτύχαν. Ευτυχώς το νιώθω απόλυτα καθώς απ' το πίσω κάθισμα κοιτώ τα ίδια μέρη τρυφερά με τα φανάρια μου σβηστά. Άθλια χωριουδάκια κι ασυνάρτητη επαρχία, κάθε τι μισοχωμένο μες στη γη. Όπως το κοφάλαλο αδερφάκι τώρα λάμπει με το φως που βγάζει ο κόσμος ο μουγκός. Μέσα απ' τη ζέστα του σφαγίου και με στεφάνια δρόσερα θα ανταμωθούμε μια τρελή πρωτομαγιά. Και το πλημμένο σώμα πίσω απ' τα λουλούδια θα ενωθεί, σαν ζαλιστούμε απ' τον χώρο μας το κρασί. Σε παραλίες σκουπιδοτόπων με κασετόφωνα κι εγώ, μια πολιτεία σοριασμένη έχω σκοπό. Όλα είναι τόσο τρομαγαμένα, μα τα αγαπάω φτωχός. Δώσ' μου τα λόγια επιτέλους να μην είμαι μοναχός. Από το κύμα έχει τα άλογα λιμένα, θα τον δεις ο ασπροτημένος μπουζουκτσής. Κι όλο κατεβαίνουν καπνεργάτριες και προσκόποι με φακούς μέσα από κρότους και καπνούς. Τρέχουνε τα πεύκα, το φεγγάρι ξεδιπλώνει διαρκώς με γάζες κόκκινες στο φως. Κι άγριες παρέες νεαρών με γυφτοπούλες προσπερνούν και μαγεμένων μου οδηγούν.
μέσα απ' τη ζέστα του σφαγείου και με στεφάνια δρόσερα θα ανταμωθούμε μια τρελή πρωτομαγιά. Και το πλημμένο σώμα πίσω απ' τα λουλούδια θα ενωθεί σαν ζαλιστούμε απ' τον χορό μας το κρασί. Σε παραλίες σκουπιδοτόπων με κασετόφωνα κι εγώ μια πολιτεία σοριασμένη έχω σκοπό. Όλα είναι τόσο... Καλό μήνα, Αντζελίνα. Καλό καλοκαίρι, Άρη μου. Τι γίνεται, τι ακούς? Α, είναι ο Διονύσης, πρωτομαγιάτικος και κόβει λουλουδάκια. Μα πάνεις από. Ναι, ναι, όπου πηγαίνει σήμερα πάει με μπάντα. Από μεγαλεία. Τι γίνεται από δουλειά?